Γεια σας Instafans, αγαπάμε Kim και πώς να μην το κάνουμε, αφού αποχαιρέτησε τη μακριά κόμη της και έκανε τρέντ το καρέ, έβαλε ένα ολόκληρο ισοφόρεμα με βαθύν ντεκορτέ και σχίσμα, αφήνοντας ελεύθερη θέα τις καλλιγραμμές καμπύλες της και μας υπενθύμησε πως είναι και μαμά. Γιατί μετά τα γκράμι τηλεπερσόνα πήρε με την πανάκριβη και βαρικεντημένη δημιουργία που φορούσε βόλτα με το καροτσάκι τη μικρή Northwest και μας δείχνει το δρόμο πώς να κάνουμε βόλτα τα μωρά μας μπρος. Πανέμορφο μοντέλο με μια όμορφη οικογένεια σε μια γλυκιά οικογενειακή στιγμή. Τόσο απλό ήταν το κόνσεπτ της φωτογράφησης του τελευταίου τεύχους του περιοδικού μόδας Vogue Ολλανδίας με εξώφυλλο το κατάξαντο άγγελο της Victoria's Secret, Duce Knoss, που φωτογραφήθηκε ξαπλωμένη στο κρεβάτι της με αγκαλιά την μόλις 5 μηνών κόρη της Μιλένα, τον σύζυγό της Sunnery James και τον 4 ετών γιο τους φίλων στο σπίτι του στη Νέα Υόρκη. Εκθαμβωτική selfie στο ασανσέρ για τη Δέσποινα Καμπούρη. Η όμορφη παρουσιάστρια μας λέει ότι βρίσκεται καθοδόν για πάρτι για την πολύ αναμενόμενη και πολύ συζητημένη ταινία 50 Shades of Grey, φρενίτιδα. Κατά τουκ το κορίτσι μας κούκλα είναι. Τα καλύτερα πράγματα στον κόσμο είναι αυτά που δεν βλέπεις και δεν αγγίζεις, αλλά τα νιώθεις στην καρδιά σου, μας λέει η Κρίστη Παπαδοπούλου ανεβάζοντας selfie στο Instagram της. Πόσο δίκιο έχει ηθοποιός, αξιοπρόσεκτο είναι το ear cuff σκουλαρίκι της, το οποίο θεωρείται must have. Μαζί με την κορούλα της σε μια τρυφερή φωτογραφία, η Ραμόνα Φίλιπ Τορναρίτη μας υπογραμμίζει ότι η αγάπη στη ζωή μας είναι τα πάντα. Το ξέρουμε, αγαπημένοι μου, όπως επίσης ξέρουμε πόσο stylish σε κάθε στιγμή της καθημερινότητάς σου είσαι. Respect. Στυλάτη και πολύ trendy είναι και η Ευγενία Κασιανίδου, η οποία βλέπει μπροστά για νέες περιπέτειες και νέες εμπειρίες και ετοιμάζεται να μας εκπλήξει. Εμείς ξέρουμε το μυστικό της και όσο νούπο θα σας το ανακοινώσουμε. Insta News Lover για σήμερα είναι η Μαρία Γερούδη. Εσύ την περιμένεις, στείλε τη δική σου selfie στο Facebook του Μάτι, στο Instagram βάζοντας hashtag selfie σου και δες τον εαυτό σου σε πρώτο πλάνο στο Insta News του Matt. À tout à l'heure. Stay tuned.